Πάμε, έπαιξε, αρχινάει. Σήμερα τα φώτα και ο φωτισμός κι φέρε μεγάλη κι ο γιος κάτω στο Ιορδάνη το ποταμό κάθε τι κοίτα μας είπανε για καλημέρα, καλησπέρα, καλή σου μέρα παιδί με την κυρά, καλημέρα, καλησπέρα, Σαλματολί, δεν σε θέλω πια. Σαλματολί, για μακριά. Άμα τίζες γι' αυτό, δεν σε συγχωρώ. Για μακριά να μη σε ξαναδώ. Άμα Σ' αγαπάω, κοίτα! μπροστά σου λιώνω σαν χιονί. Σ' αγαπάω, κοίτα. Μ' αρρωσταίνεις, αμάν. Σ' αγαπάω, κοίτα. Αφού έχω το φεύγω. Συνεχίζουμε. Η Σαρμάτα. Μια μονίδια. Δεν ακούει. Εσάς μοίρα. Τότε τα δύο. Τι λέγαμε μέσα. Δεν λέγαμε το ίδιο. Έχουν καλά τα δεν. Έχουν δώσει. Ένα πληγωμένο κελώνει. Έγινε η καρδιά μου τώρα μόνη. Για πάμε. Μη με κοιτάς στα μάτια.